Είμαι ο Γιάννης Κυριακίδης και θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα μοναδικό και πρωτότυπο κόνσεπτ στην παιδική ψυχαγωγία. Πριν 28 χρόνια, στη Disneyland του Ορλάντο, εμπνεύστηκα ένα μεσαιωνικό κάστρο και δημιούργησα στην Αθήνα το Παραμύθι. Ένα παιδότοπο με διαδραστικά θεάματα, στα οποία συμμετέχουν και πρωταγωνιστούν τα παιδιά που το επισκέπτονται. Στόχος μας η ανάδειξη ενός καινοτόμου τρόπου ψυχαγωγίας. Αυτό το πετύχαμε με μεγάλη επιτυχία σταθερά εδώ και 25 χρόνια. 350.000 θεατές και 7.500 πάρτι, μια δοκιμασμένη συνταγή με σύγχρονο και δυναμικό μάρκετινγκ. Σήμερα, οι σκηνοθετημένες παραστάσεις μας με τη συμμετοχή ομάδας νηπιαγωγών, παιδαγωγών και επωνύμων Ελλήνων ηθοποιών είναι πλαισιωμένες με αποκλειστικές μουσικές συνθέσεις, κουστούμια, σκηνικά και special effect που έχουν ανεβάσει τον πύχη του θεάματος παγκοσμίως. Το κάθε show ταξιδεύει τα παιδιά και τους συνοδούς σε ένα μαγικό κόσμο παιδαγωγικής εμπειρίας. Συνοδεύεται από το δικό του manual και εύχρηστη διεκπεραίωση από την εκάστοτε ομάδα. Έχει τη δυνατότητα προσαρμογής σε οποιαδήποτε γλώσσα. Θα ακολουθήσει ένα σύντομο βίντεο 2,5 λεπτών, όπου θα σας μεταφέρει μέσα στο κλίμα το οποίο δημιουργήσαμε. Εκεί που τα όνειρα ζωντανεύουν. Μαμά, ήρθε στον ύπνο μου μία νεράιδα και μας πήρε και μας πήγε σε ένα κάστρο που το λέγανε Παραμύθι. Κι εγώ, μαμά, το ίδιο όνειρο είδα. Μας έριξε νεραϊδόσκονη και μας έδειξε όλο το κάστρο. Ήταν ένας πανέμορφος χώρος. Ξαφνικά ζωντάνεψαν οι ροές των παραμυθιών. Είδε ένα εξωτικό να παίζει και μία μάγισσα να ανοίγει ένα σεντούκι. Είδα έναν μάγο να κάνει κόλπα. Μια βασίλισσα φίλησε ένα βάτρα. Μία νεράιδα να κάνει σαπουνόφουσκες. Είχε έναν παιδότοπο και ξεφαντώσαμε στο παιχνίδι. Αυτό που με έκανε χαρούμενο και ευτυχισμένο ήταν που έπαιξα σε μια παράσταση. Έκοψα την τούρτα μου με αληθινό σπαθί και χόρεψα με τους φίλους μου. Μαμά, ήταν ένα φανταστικό όνειρο. Μακάρι να το ζούσα αληθινό. Αν λοιπόν η επενδυτική μας πρόταση σας προκαλεί το ενδιαφέρον, μπορείτε να συμμετάσχετε στην παρουσίαση ενός πλήρους business plan, στην οποία θα σας εκθέσουμε όλες τις λεπτομέρειες διαζώσης. Είμαι στη διάθεσή σας.